Γεια σας. Είμαι ο Μινάς Ζασιγέννης από το Τμήμα Μηχανικών, Πληροφορικής και Τηλεπικοινωνιών του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Σήμερα θα σας παρουσιάσω την ενότητα 12 του μαθήματος Ενσωματωμένα Συστήματα με θέμα τη σχεδίαση και ανάλυση ενός προγράμματος. Το έργο αυτό υποστηρίζεται από τα ανοιχτά ψηφιακά μαθήματα του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Ο σκοπός λοιπόν της σημερινής ενότητας είναι η κατανόηση της διαδικασίας σχεδίασης και υλοποίησης μιας εφαρμογής ενσωματωμένων συστημάτων. Θα δούμε την κατανόηση των τρόπων βελτιστοποίησης ενέργειας και της απόδοσης μιας ενσωματωμένης εφαρμογής. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με τη σχεδίαση προγράμματος. Ένα πρόγραμμα μπορεί να σχεδιαστεί ως μία μηχανή καταστάσεων λογισμικού, δηλαδή μία μηχανή που κρατάει κάθε φορά την τρέχουσα κατάσταση και, αναλόγως στις εισόδους, τροποποιεί την επόμενη κατάσταση. Συνδέει λοιπόν τη μία κατάσταση μετά την άλλη. Γι' αυτό χρειάζεται ένα κώδικα συνεχών ελέγχων για τις εισόδους που μας ενδιαφέρουν και συστήματα που αλληλεπιδρούν με το περιβάλλον που τοποθετούν μέσα στο ενσωματωμένο σύστημα τις πληροφορίες από τα αισθητήρια. Για παράδειγμα, ένα τυπικό πρόγραμμα ενσωματωμένων συστημάτων που μπορούμε να δούμε και να βρούμε στα αυτοκίνητα και συγκεκριμένα στον έλεγχο ορθής τοποθέτησης της ζώνης ασφαλείας, έχουμε στο slide που βλέπουμε. Διακρίνουμε 4 καταστάσεις. Η πρώτη κατάσταση είναι η κατάσταση idle. Δεν γίνεται τίποτα, δεν γίνεται κάποια αλλαγή. Αν καθίσει κάποιος, γι' αυτό βλέπουμε ότι υπάρχει μία μετάβαση από την κατάσταση idle στο seated, αν καθίσει κάποιος επιβάτης στο αυτοκίνητο, τότε ενεργοποιείται ένας χρονιστής. Παρατηρούμε ότι πάνω από τις μεταβάσεις υπάρχουν δύο πεδία. Ένα πεδίο βρίσκεται στα αριστερά της διαγωνίου και ένα άλλο πεδίο στα δεξιά. Αυτό σημαίνει ότι αν συμβεί το αριστερό πεδίο, τότε ενεργοποιείται το δεξιό πεδίο. Έτσι λοιπόν, στην διαφάνεια, στη γραμμή που λέει sit κάθετος timer on, σημαίνει ότι μόλις καθίσει κάποιος, ενεργοποιείται ένας χρονιστής. Και το σύστημα μεταβαίνει στην κατάσταση seated. Σε περίπτωση λοιπόν που βρίσκεται στην κατάσταση seated, μπορεί να μεταβεί στην κατάσταση belted αν τοποθετήσει τη ζώνη ασφαλείας. Σε περίπτωση όμως που δεν την τοποθετήσει, ο μετρητής συνεχίζει να υπάρχει και βλέπουμε ότι ενεργοποιείται το buzzer. Δηλαδή βλέπουμε ότι μεταβαίνει στην κατάσταση buzzer, που είναι η κατάσταση στην οποία ακούγεται κάποιος ήχος ειδοποίησης. Αν βέβαια από την κατάσταση buzzer σηκωθεί ο επιβάτης, τότε μεταβαίνει πάλι στην κατάσταση idle. Αν όμως τοποθετήσει τη ζώνη ασφαλείας, τότε μεταβαίνει στην κατάσταση buzzer off. Και είναι στην κατάσταση belted το σύστημα, ότι υπάρχει ένας επιβάτης που κάθεται και έχει ζώνη ασφαλείας. Σε περίπτωση όμως από την belted βγάλει τη ζώνη, τότε μεταβαίνει πάλι στην κατάσταση seated, που από την κατάσταση seated η μόνη μετάβαση είναι belt buzzer on. Βλέπουμε λοιπόν 4 καταστάσεις πως συνδέονται οι μεταβάσεις από μία κατάσταση σε κάποια άλλη και πως αυτές οι καταστάσεις υλοποιούν όλη τη λειτουργικότητα που θέλουμε. Και μπορούμε βέβαια να υλοποιήσουμε αυτό το πρόγραμμα στη γλώσσα C πολύ απλά, χρησιμοποιώντας μία switch case, δηλαδή ορίζουμε τις καταστάσεις, τις κωδικοποιούμε τις καταστάσεις στις τιμές 0, 1, 2 και 3, αφού έχουμε 4 καταστάσεις, και στη συνέχεια χρησιμοποιούμε
την δομή switch στη γλώσσα C, switch state, που κάθε φορά δέχεται το state ως μια μεταπληκτή και αποφασίζει το αντίστοιχο case που θα εκτελεστεί. Για παράδειγμα, αν χρησιμοποιηθεί η κατάσταση seated, τότε case seated. If belt, αν υπάρχει ζώνη ασφαλείας, if belt, αν δηλαδή έχει έρθει το εισιτήριο ότι η ζώνη έχει τοποθετηθεί, τότε το state είναι belted. Άρα λοιπόν, στην επόμενη κλίση της συνάρτησης switch state θα εκτελεστεί το block εντολών που είναι state is unbelted. Αν όμως υπάρχει θέμα με το timer, if timer, αν ο timer ενεργοποιηθεί, γιατί έχει λήξει, τότε η κατάσταση αλλάζει σε buzzer. Άρα λοιπόν, στην επόμενη εκτέλεση αυτού εδώ του προγράμματος, γιατί υπενθυμίζω τα προγράμματα στα ενσωματωμένα συστήματα συνήθως βρίσκονται μέσα σε ένα ατέρμονο βρόχο, ένα while true, while 1, και εκτελούνται συνέχεια. Στο παράδειγμα μας λοιπόν, else if timer state, αν το timer ενεργοποιηθεί, τότε η κατάσταση θα αλλάξει και θα γίνει buzzer. Βέβαια, τοποθετούμε και το break, γιατί σε αυτό το σημείο ολοκληρώνεται η εντολή case. Και παρατηρούμε ότι έχουμε κωδικοποιήσει τις καταστάσεις και τις έχουμε συνδέσει με κάποιους ακέραιους αριθμούς, αλλά εμείς χρησιμοποιούμε για λόγους συντήρησης και αναγνωσιμότητας του κώδικα τις λέξεις. Χρησιμοποιούμε εδώ seated. Θα μπορούσε αντί για seated, που είναι ισοδύναμο, να έχει τοποθετήσει ένα. Αλλά αυτό θα έχει πρόβλημα στη συντήρηση του προγράμματος, γιατί ύστερα από κάποιο καιρό, αν θέλαμε να προσθέσουμε, να τοποποιήσουμε κάτι, θα έπρεπε να δαπανίσουμε περισσότερο χρόνο προσπαθώντας να αποκρυπτογραφήσουμε την κάθε κατάσταση τι σημαίνει. Ενώ χρησιμοποιώντας λέξεις, idle, seated, belted, buzzer, μας βοηθάει πάρα πολύ στη συντήρηση του κώδικα. Είναι μια καλή τεχνική στην ανάπτυξη των ενσωματωμένων συστημάτων και θα πρέπει να την έχουμε υπόψη. Πολλές φορές τα ενσωματωμένα συστήματα καλούνται να επεξεργαστούν κάποιο σήμα. Σε αυτές τις περιπτώσεις, επειδή το σήμα δημιουργείται συνεχώς, είναι ένα ρεύμα από δεδομένα, θα πρέπει να χρησιμοποιηθεί μια περιοχή προσωρινής αποθήκευσης. Και αυτό γίνεται γιατί μέχρι να επεξεργαστούν αυτά τα στοιχεία θα περάσει κάποιο διάστημα. Άρα λοιπόν έρχονται δεδομένα, τοποθετούνται σε μια μνήμη προσωρινής αποθήκευσης, συνέχεια εξάγονται τα δεδομένα από αυτή την περιοχή και χρησιμοποιούνται αδειάζοντας την περιοχή για να τοποθετηθούν νέα δεδομένα. Η καλύτερη υλοποίηση είναι η χρήση μιας κυκλικής περιοχής, δηλαδή μιας περιοχής που μόλις γραφτεί κάτι στην ανώτερη διεύθυνση της συγκεκριμένης περιοχής, γίνεται rollover ή wrap ή επαναφορά στην αρχική διεύθυνση και συνεχίζει πάλι εγγραφή από την αρχή. Άρα λοιπόν είναι μια δομή που χρησιμοποιείται αρκετά συχνά. Μία δεδομένη στιγμή υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα δεδομένα που δεν έχουν χρησιμοποιηθεί ακόμα, οπότε θα πρέπει να γνωρίζουμε ως ποιο σημείο έχουν τοποθετηθεί δεδομένα. Άρα, για παράδειγμα, έχουν τοποθετηθεί δεδομένα μέχρι και το στοιχείο D4, τότε υπάρχει ένας marker που είναι το head, το H, η κεφαλή, η κορυφή, όπου θα δείχνει στο D4. Και επίσης υπάρχει και ένας marker που είναι η ουρά, το tail, το οποίο θα δείχνει στο συγκεκριμένο slide στο D1. Άρα λοιπόν γνωρίζουμε ότι από το D1 έως και το D4 έχουμε χρήσιμα δεδομένα, γιατί τα υπόλοιπα δεδομένα, το D5, D6, D7, είχαν αποθηκευτεί σε μια παρελθοντική στιγμή και έχουν χρησιμοποιηθεί. Γι' αυτό έχει μετακινηθεί κατάλληλα το tail marker αυξητικά, δηλαδή για παράδειγμα
Κάποια στιγμή το tail market ήταν στη θέση D6, χρησιμοποιήθηκε το D6, πήγε στην D7, χρησιμοποιήθηκε το D7, πήγε στην D1. Αυτοί οι δύο markers βέβαια εξαρτούνται από αν θα παραχθούν νέα δεδομένα, οπότε τροποποιείται το head mark, ή θα καταναλωθούν δεδομένα, οπότε τροποποιείται το tail mark. Ασφαλώς, το tail mark είναι πάντα διαφορετικό από το head mark, είναι σε μια μικρότερη τιμή και για να υλοποιηθεί αυτό εδώ πέρα χρησιμοποιούμε την πράξη modulo. Υπόλοιπο, το ακέραιο υπόλοιπο από μία διαίρεση. Έτσι λοιπόν βλέπουμε στο παράδειγμά μας ότι την επόμενη χρονική στιγμή από εκεί που είχαμε τοποθετήσει δεδομένα μέχρι και το T4 και ήμασταν από το T1, έχει παραχθεί ένα νέο δεδομένο, οπότε ο head mark από το T4 πήγε στο T5, ενώ έχει καταναλωθεί ένα δεδομένο, οπότε ο tail mark από το D1 που ήταν πήγε στη θέση D2. Έτσι λοιπόν, έστω έχουμε μία κυκλική περιοχή προσωρινής αποθήκευσης 4 θέσεων και έρχονται τα δεδομένα H1, H2, H3, H4, H5 και H6. Αρχικά τοποθετούνται τα δεδομένα H1, H2, H3, H4. Την επόμενη χρονική στιγμή θα πρέπει να τοποθετηθεί το δεδομένο H5, το οποίο όμως, επειδή γίνεται η πράξη διεύθυνση mod 4, επειδή η διεύθυνση αυξάνεται συνεχώς, αλλά οι θέσεις που έχουμε διαθέσιμες είναι μόνο 4, άρα μόνο 4. Το 5 λοιπόν θα μπει στη θέση 5 μόνο 4, άρα θα μπει στην θέση 1. Και γίνεται η τοποθέτηση λοιπόν. Τοποθετείται στη θέση 1 και συνέχεια το H6 τοποθετείται στη θέση 2 και ούτω καθεξής. Αυτό επαναλαμβάνεται συνεχώς. Αυτό εδώ πέρα μπορεί να μας θυμίσει σε όσους έχουν ασχοληθεί με το μάθημα της αρχιτεκτονικής υπολογιστών και με ίσως την κρυφή μνήμη απευθείας απεικόνησης με ένα byte μέγεθος γραμμής. Θα μπορούσε να είναι το ίδιο, είναι η ίδια εξίσωση. Έτσι λοιπόν, έρχονται τα δεδομένα και με την πράξη MOD υπολογίζεται μια ακριβής θέση στην οποία αποθηκεύονται. Βλέπουμε λοιπόν H5, H6, H7, H8 κτλ. Πώς τοποθετούνται τα δεδομένα στην κλικική περιοχή. Το head και το tail πολλές φορές το ονομάζουμε εισαγωγή, δηλαδή σε ποιο σημείο τοποθετείται τα νέα δεδομένα και η χρήση είναι το tail. Ποιο είναι το τελευταίο δεδομένο. Άρα λοιπόν, χρησιμοποιώντας αυτούς τους δύο δείκτες, μπορούμε να γνωρίζουμε πού τοποθετούνται τα δεδομένα και πού χρησιμοποιούνται τα δεδομένα. Προκειμένου να υλοποιηθεί μία τέτοια περιοχή, μπορούμε να δούμε ένα παράδειγμα. Ένα παράδειγμα ενός φίλτρου FIR, Finite Impulse Response. Στο φίλτρο αυτό λοιπόν, έχουμε την εξίσωση, όπου το buffer ορίζεται ως circ buffer του νη, δηλαδή ότι έχει νη θέσεις, και ασφαλώς υπάρχουν το C του N που είναι τα coefficients. Και παρατηρούμε λοιπόν ότι κάθε φορά γίνεται μία επανάληψη αρχικοποιώντας τις μεταβλητές εφίσον 0
I buffered circuit buffer head, IC is on 0, μέχρι το νη, όπου κάθε φορά τοποθετείτε στο iBuffer είτε το iBuffer αυξημένο κατά 1, είτε άμα φτάσει στη μέγιστη τιμή, μηδενίζει και πάει στην αρχή. Εδώ είναι μια πολύ απλή υλοποίηση ισοδύναμη με το μότζουλο. Εγώ προσωπικά προτιμώ το μότζουλο, αλλά αυτή εδώ πέρα η θέση, αυτή εδώ πέρα η εξίσωση ή το παράδειγμα, μας δείχνει έναν εναλλακτικό τρόπο συγγραφής. Με απλά λόγια λέει ότι μόλις το head φτάσει στην ανώτερη τιμή που μπορεί να φτάσει, τότε να γίνει 0. Αν το iBuffer, δηλαδή εδώ είναι, αν το iBuffer που είναι το head γίνει ίσο με νη πλην 1 που είναι μεγαλύτερη τιμή, τότε το iBuffer θα πάρει την τιμή 0. Αλλιώς θα πάρει την τιμή συν-συν. Αυτό εδώ πέρα το κομμάτι κώδικα ισοδυναμεί με το κομμάτι που μόλις ανέπτυξα. Και βέβαια γίνεται ο πολλαπλασιασμός των δεδομένων. Μία άλλη δομή είναι η ουρά που αποθηκεύει δεδομένα που καταφτάνουν ακανόνιστα. Εδώ πέρα λοιπόν η ουρά μπορεί να υλοποιηθεί και αυτή με μία περιοχή προσωρινής αποθήκευσης. Παρατηρούμε λοιπόν το μότζουλο operation, το σήμα του υπολείπου της ακέραιας διαίρεσης, όπου η συνάρτηση NQ, void NQ int val, κάθε φορά αυξάνει το tail κατά 1 και εκτελεί την πράξη module. Αν βέβαια το tail είναι να φτάσει να είναι ίσο με το μετρητή head της κεφαλής, τότε σε εκείνο το σημείο θα πρέπει να σταματήσει, να μπλοκαριστεί η τοποθέτηση δεδομένων στην ουρά, γιατί υπάρχει θέμα μη κατανάλωσης των δεδομένων που τοποθετούνται στην ουρά. Σε διαφορετική περίπτωση τοποθετείται το δεδομένο στην ουρά και αν γίνει ποτέ ισοδύναμο με τη μέγιστη θέση, το tail να φτάσει στη μέγιστη διεύθυνση της προσωρινής αποθήκευσης, τότε μηδενίζεται, διαφορετικά αυξάνεται κατά 1. Είναι αυτό που είχαμε πει, ότι μόλις φτάσει στην ανώτερη τιμή ξαναξεκινάς από το 0. Σε περίπτωση που θέλουμε να απομακρύνουμε ένα στοιχείο από την ουρά, θα χρησιμοποιήσουμε την συνάρτηση DQ. Το DQ ελέγχει πάλι το head κατά πόσο είναι ισοδύναμο με το tail, που άμα είναι τότε σημαίνει ότι υπάρχει πρόβλημα, και απομακρύνει ένα στοιχείο από εκεί που είναι το key του head, στη θέση head. Σε περίπτωση που head βέβαια γίνει ίσο με την μεγαλύτερη διεύθυνση της κυκλικής θέσης αποθήκευσης, τότε μηδενίζει, head ίσο 0, ενώ σε διαφορετική περίπτωση αυξάνει κατά 1. Και επιστρέφει αυτό το στοιχείο στο καλό πρόγραμμα. Συνεχίζουμε με κάποια μοντέλα προγραμμάτων. Ο πηγαίος κώδικας σε κάθε γλώσσα προγραμματισμού δεν αποτελεί μια καλή αναπαράσταση για κάποιο πρόγραμμα, γιατί δεν είναι εύκολο να κατανοήσει κάποιος τα μονοπάτια εκτέλεσης και έχει ως συνέπεια να αφήσει αρκετή πληροφορία να εννοηθεί. Οι μεταγλωτιστές, τα προγράμματα λοιπόν που αναλαμβάνουν να μετατρέψουν το πηγαίο κώδικα σε διαδική μορφή για έναν συγκεκριμένο επεξεργαστή, αντλούν και δημιουργούν όλες αυτές τις ενδιάμεσες αναπαραστάσεις προκειμένου να μπορέσουν να βελτιστοποιήσουν το πρόγραμμα. Μία από αυτές τις αναπαραστάσεις είναι το γράφημα ροής δεδομένων. Data Flow Graph. Είναι ένα γράφημα που δεν υπάρχουν συνθήκες ελέγχου. Αν υπήρχαν συνθήκες ελέγχου θα ήταν Control Data Flow Graph, CDFG, και είναι το βασικό block μοντέλο, το τμήμα κώδικα όπου φαίνονται
οι είσοδοι και οι έξοδοι και οι διασυνδέσεις. Περιγράφει τις ελάχιστες απαιτήσεις των εντολών για κάποια λειτουργία. Έτσι λοιπόν, έχουμε ένα βασικό μπλοκ CC, για παράδειγμα το χ ίσον α συν β, y ίσον c πλην t, z ίσον x επί y και y ίσον b συν d, ένα βασικό μπλοκ στην C. Το βασικό μπλοκ σε μορφή απλής ή μονής ανάθεσης έχει την εικόνα δίπλα, όπου παρατηρούμε ότι επειδή στην μεταβλητή y γράφουν δύο φορές, προκειμένου να έχουμε μία σύγκλα σαν μορφή μονής ανάθεσης, δηλαδή ότι μόνο μία φορά γράφεται σε μία μεταβλητή, τότε μετονομάζεται η δεύτερη y μεταβλητή σε y1. Αυτή είναι μία μορφή μετατροπής, όπου όλες οι εντολές, όταν γράφονται, όταν γράφουμε σε κάποιες μεταβλητές, μετατρέπονται σε εντολές μονής ανάθεσης. Αφού λοιπόν γίνει το τυπικό μπλοκ κώδικα σε μπλοκ μονής ανάθεσης, ακολουθεί το DFG, Data Flow Graph, όπου για το συγκεκριμένο παράδειγμα είναι το εξής. Καταρχήν, το Data Flow Graph σημαίνει ότι έχουμε κόμβους και ακμές, αφού είναι γράφημα. Στους κόμβους τοποθετούνται οι πράξεις. Στο χ μπλοκ έχουμε την πράξη α συν β. Άρα τοποθετείται ένας κόμβος x και οι ακμές είναι τα δεδομένα, η είσοδη α συν β. Το y είναι ένας άλλος κόμβος. Τοποθετείται το c και το d και έχουμε έξοδο y. Η επόμενη πράξη είναι το z, όπου τοποθετούνται τα δεδομένα x και y που έχουν προέλθει από τους προηγούμενους κόμβους και έχουν έξοδο το z, ενώ τοποθετεί και ένας άλλος κόμβος, όπου το αποτέλεσμα είναι το y1 και δέχεται εισόδους από το β και από το d. Το slide αυτό μας δείχνει πως ένα κομμάτι κώδικα σε C μετατράπηκε σε DFG. Βέβαια, μπορεί να γίνει και μία μερική ταξινόμηση, δηλαδή μπορούμε, όπως βλέπουμε, να γίνουν παράλληλα κάποιες ενέργειες. Δηλαδή, το α συν β και το σ πλην d μπορεί να γίνει, όπως βλέπουμε, παράλληλα. Δεν υπάρχουν εξαρτήσεις. Και το b συν d και το x επί y να γίνει και αυτό παράλληλα. Άρα, υπάρχουν αρκετές πιθανές διατάξεις, οι οποίες ικανοποιούν την απέτηση και έχουν και καλύτερη παράλληλα, που σημαίνει μπορούμε να εκμεταλλευτούμε τον κώδικα αυτό σε ένα πολυπύρηνο σύστημα. Σε περίπτωση που εκτός από τις εξαρτήσεις δεδομένων έχουμε και συνθήκες ελέγχου, τότε το γράφημά μας από DFG γίνεται CDFG, Control Data Flow Graph. Εδώ πέρα, εκτός από δεδομένα, αναπαριστούμε και τις λειτουργίες ελέγχου. Είναι ένα γράφημα, άρα έχει κόμβους και ακμές, αλλά υπάρχουν δύο τύποι κόμβων, απόφασης και ροής δεδομένων. Ο κόμβος ροής δεδομένων, το Data Flow Node, είναι ένα πλήρες γράφημα ροής δεδομένων και χρησιμοποιεί βασικά blob. Ενώ ο έλεγχος έχει το σύμβολο που φαίνεται στην εικόνα. Έχουμε λοιπόν cont και value και στη συνέχεια λαμβάνει κάποιες αποφάσεις αναλόγως της τιμής που έχει κάθε φορά ο κόμβος απόφασης. Στο μπλοκ που αναγράφεται ως cont έχουμε δύο ακμές εξόδου, τη false και τη true, ενώ στον κόμβο που αναγράφεται value έχουμε τέσσερις ακμές αναλόγως της τιμής που έχει. Είναι μια case switch case statement, ισοδύναμη μορφή. Το value λοιπόν, αν έχει V4 θα μεταβεί από προς τη δεξιά πλευρά, αν έχει V3 προς
κάτω δεξιά, V2 κάτω αριστερά και V1 αριστερά. Ένα λοιπόν CDFG για τον κώδικα που αναγράφεται στο slide μπορούμε να το βρούμε στα δεξιά. Έχουμε λοιπόν τη συνθήκη IF-COND1 να εκτελεστεί το BB1, αλλιώς να εκτελεστεί το BB2. Αυτό λοιπόν το κομμάτι είναι ένα control node που είναι το COND. Άρα, αν ισχύει το COND1 να εκτελεστεί BB1, αλλιώς να εκτελεστεί BB2. Στη συνέχεια εκτελείται το BB3, άρα και τα δυο πηγαίνουν στο BB3. Και το BB2 πάει στο BB3 και το BB1 μεταβαίνει στο BB3. Στη συνέχεια έχουμε μία case switch statement αναλόγως της τιμής που έχει το test 1. Αν έχει την τιμή C1, εκτέλεσε το BB4, τη C2 το BB5 και τη C3 το BB6. Παρατηρούμε λοιπόν το test 1 ότι θα εκτελέσει κάθε φορά την αντίστοιχη συνάρτηση. Αναλόγως άμα είναι σε 1, σε 2 ή σε 3. Σε περίπτωση που θέλουμε να υλοποιήσουμε ένα βρόχο φόρο, έχει και αυτό την έννοια της συνθήκης. Είναι μια συνθήκη, ελέγχει κάθε φορά κατά πόσο ο μετρητής έχει φτάσει μια συγκεκριμένη τιμή και μόλις φτάσει αυτή τη συγκεκριμένη τιμή σταματάει η επανάληψη. Άρα έχουμε τη συνθήκη, έλεγχο του μετρητή. Αν η τιμή ακόμα δεν έχει φτάσει την μέγιστη τιμή, να εκτελεστεί ένα κομμάτι block κώδικα, διαφορετικά να εκτελεστεί το false κομμάτι. Το επόμενο βήμα που θα δούμε είναι τη συμβολομετάφραση και τη σύνδεση. Τα προγράμματα λοιπόν, εφόσον έχουν εξαχθεί οι CDFG και DFG αναπαραστάσεις, θα πρέπει να μεταφραστούν, να συμβολομεταφραστούν, να μετατραπούν σε εντολές assembly και στη συνέχεια να γίνει η κατάλληλη σύνδεση ώστε να μπορούν να εκτελεστούν σε έναν επεξεργαστή. Τα τελευταία βήματα λοιπόν της διαδικασίας μεταγλώτησης είναι ότι ο κώδικας υψηλού επίπεδου περνάει από το μεταγλωτιστή και γίνεται κώδικας συμβολικής γλώσσης. Στη συνέχεια, στο σύμβολο μεταφραστεί και με το πρόγραμμα σύνδεσης δημιουργεί το διαδικό αρχείο, που με το loader το πρωτοτή τοποθετείται στον επεξεργαστή. Για παράδειγμα, μπορεί να αποθηκευτεί στη μνήμη flash ενός μικροεπεξεργαστή ή μπορεί να αποτελέσει και ένα αρχείο που θα εκτελεστεί από το λειτουργικό σύστημα σε περίπτωση που υποστηρίζει λειτουργικό σύστημα το συγκεκριμένο ενσωματωμένο. Πολλά αρχεία μερικές φορές συνθέτουν ένα πρόγραμμα. Δηλαδή μπορεί να υπάρχει ένα πρόγραμμα, ένα αρχείο, αλλά μπορεί να υπάρχει και έννοια ένα πρόγραμμα, πολλά αρχεία. Οι διευθύνσεις γίνονται πιο συγκεκριμένες κατά την επεξεργασία. Οι σχετικές διευθύνσεις υπολογίζονται σχετικά ως προς τη διεύθυνση ανάξησης υπομονάδας, ενώ οι απόλυτες διευθύνσεις και αυτές υπολογίζονται σχετικά ως προς τη διεύθυνση ένταξης του προγράμματος. Έχουμε λοιπόν διευθύνσεις οι οποίες θα πρέπει να αντιστοιχευτούν σε συγκεκριμένες γραμμές κώδικα. Οι συμβολομεταφραστές λοιπόν μεταφράζουν τη συμβολική γλώσσα σε διαδική αναβαράσταση. Μεταφράζουν τις ετικέτες σε διευθύνσεις και χειρίζονται τις ψευδολειτουργίες. Η μετάφραση είναι ένα προς ένα, δηλαδή μία εντολή σε γλώσσα C μετατρέπεται σε μία παραπάνω εντολές assembly. Υπάρχουν και ετικέτες συμβολικής γλώσσας όπως το ORG100 που σημαίνει ότι το συγκεκριμένο μπλοκ κώδικα θα πρέπει να τοποθετηθεί στη διεύθυνση 100. Κάποιες άλλες ετικέτες είναι, όπως βλέπουμε, label 1 μπροστά από μία εντολή assembly που σημαίνει ότι όταν κάποια στιγμή χρησιμοποιηθεί η εντολή label 1, τότε θα αντικατασταθεί με την διεύθυνση της συγκεκριμένης εντολής. Μία από τις λειτουργίες του σύμβολο μεταφραστή είναι η αντιστοίχηση της ετικέτας με τη διεύθυνση μνήμης. Για να γίνει αυτή η αντιστοίχηση απαιτείται ένας πίνακας συμβόλων. Έτσι λοιπόν, για παράδειγμα, αν έχουμε τον κώδικα της εικόνας όπου έχουμε τις πράξεις add, cmp και sub, θα δημιουργήσει τον πίνακα συμβόλων ότι το hh βρίσκεται στη διεύθυνση 8 και το yy βρίσκεται στη διεύθυνση 10.
Πώς θα γίνει αυτή τη στήχηση εξαρτάται κάθε φορά από τις διευθύνσεις που το αποτελούν. Για παράδειγμα, αν η πρώτη εντολή καταλαμβάνει 8 byte μνήμης, τότε το χ θα βρίσκεται στη θέση μνήμης που ακολουθεί, που είναι η 8. Ομοίως και το YY. Καθώς λοιπόν διαβάζετε το πηγαίο αρχείο με τις εντολές assembly, μεταφέρονται οι ετικέτες σε ένα ειδικό τύπο μεταβλητή, σε έναν πίνακα συμβόλου και αποθηκεύονται προκειμένου όταν κάποια στιγμή γίνει αναφορά σε αυτές τις διευθύνσεις, να μπορεί να γίνει αντιστοίχηση με τη συγκεκριμένη διεύθυνση μνήμης. Το τελικό παραγόμενο διαδικό αρχείο δεν θα έχει ετικέτες label 1, label 2, label 3. Θα έχει διευθύνσεις μνήμης. Προκειμένου να δημιουργηθεί αυτός ο πίνακα συμβόλων, θα πρέπει να χρησιμοποιηθεί από τον συμβολομεταφραστή ένας μετρητής τοποθεσίας προγράμματος. Αυτός θα καθορίζει κάθε φορά την διεύθυνση. Καθώς αρρώνει το πρόγραμμα, ο μετρητής τοποθεσίας προγράμματος ενημερώνεται για την θέση που βρίσκεται και μόλις βρεθεί κάποιο σύμβολο, τότε τοποθετείται στον πίνακα αντιστοίχησης συμβόλων προκειμένου να χρησιμοποιηθεί για την αντιστοίχηση που θα συμβεί σε επόμενες γραμμές. Οι διευθύνσεις παρέχονται κατά τον χρόνο συμβολομετάβρασης. Η αντιστοίχηση λοιπόν, το που βρίσκεται κάθε σύμβολο, συμβαίνει κατά τη συμβολομετάφραση και όχι κατά την εκτέλεση. Αφού είναι κάτι σταθερό και δεν αλλάζει και δεν υπάρχει λόγος να επιβαρύνεται το σύστημα με τον υπολογισμό όλων αυτών των αντιστοιχήσεων. Ένα παράδειγμα βλέπουμε στο slide όπου έστω την αρχική τιμή το PLC έχει 0,7 add R0, R1, R2. Στη συνέχεια μόλις βρεθεί κάποιο σύμβολο όπως το XX, βλέπουμε τι τιμή βλέπει ο συμβολομεταφραστής, τι τιμή έχει το PLC, 0,8, και το τοποθετεί στον πίνακα αντιστοίχησης. Ομοίως, όταν βρεθεί το άλλο σύμβολο, ενημερώνεται κατάλληλα ο πίνακας αντιστοίχησης ότι η ετικέτα YY βρίσκεται στην θέση 10, στη γραμμή 10. Η συμβολομετάφραση δύο περασμάτων χρησιμοποιείται κατά κύριο λόγο. Στο πέρασμα 1 γίνεται η παραγωγή των πίνακα συμβόλων και στο πέρασμα 2 γίνεται η παραγωγή των διαδικών εντολών. Και αυτό είναι κάτι λογικό, γιατί σε περίπτωση που θέλει το πρόγραμμα να δημιουργήσει, να συμβολομεταφράσει μια εντολή, να φτιάξει την διαδική εντολή, θα πρέπει να γνωρίζει κάθε σκέλος της εντολής. Σε περίπτωση όμως που ένα σκέλος είναι ετικέτα η οποία ακόμα δεν έχει τοποθετηθεί στον πίνακα της στήχησης, τότε δεν θα μπορεί να δημιουργήσει. Και αν δεν μπορεί να δημιουργήσει αυτή την εντολή, τότε έχει πρόβλημα γιατί δεν θα μπορεί να δημιουργήσει και την επόμενη εντολή από τη στιγμή που δεν γνωρίζει σε ποια διεύθυνση μνήμης θα ολοκληρωθεί η προηγούμενη εντολή. Γι' αυτό λοιπόν χρησιμοποιείται το πέρασμα 2 παρά 2, η τεχνική των δύο περασμάτων. Στο πέρασμα 1 γίνεται η παραγωγή του πίνακα συμβόλων και στο πέρασμα 2 γίνεται η παραγωγή των διαδικών εντολών. Βέβαια, μερικές τιμές ετικετών μπορεί να μην είναι γνωστές κατά τη διάρκεια της συμβολομετάφρασης. Οι εντολές της υπομονάδας θα πρέπει να είναι σε σχετική μορφή και θα πρέπει να παρακολουθούνται οι εξωτερικές ετικέτες, για παράδειγμα όταν γίνεται κλήση σε μία συνάρτηση η οποία βρίσκεται σε ένα ξεχωριστό αρχείο συνάρτησης όπου εκεί έχει μία άλλη διεύθυνση. Σε αυτή την περίπτωση υπάρχει ένα θέμα που θα πρέπει κατά το linking να επιληθεί. Υπάρχουν και ψευδολειτουργίες σε ένα κώδικα assembly. Μια ψευδολειτουργία είναι η OR, όπου θέτει τη διεύθυνση όπου θα τοποθετηθεί το παρακάτω κομμάτι κώδικα, δηλαδή η αρχή του προγράμματος. Μια άλλη ψευδολειτουργία είναι η EQ, equal. Επιτρέπει λοιπόν να προσθεθούν κάποια σύμβολα χωρίς να καταλαμβάνουν χώρο στην τιμή προγράμματος. Μπορεί να τεθεί λοιπόν ότι μία τιμή, ας πούμε state buzzer, equal 1, που σημαίνει ότι όταν ο χρήστης χρησιμοποιεί το όνομα state buffer, τότε θα γίνεται η κατάσταση με την τιμή 1.
Αυτό εδώ πέρα ασφαλώς δεν καταλαμβάνει χώρο προγράμματος, επειδή γίνεται αντικατάσταση τη στιγμή της εμβολομετάφρασης της λέξης που έχει δώσει ο χρήστης, π.χ. state buzzer, με την τιμή που βρίσκεται σε αυτό το equalara, δεν αλλάζει καθόλου το μέγεθος του διαδικού αρχείου. Ίσα-ίσα, η χρήση τέτοιων ετικετών με το equal βοηθάει και αυτό πάλι τη συντήρηση και την αναγνωσιμότητα του κώδικα. Και ασφαλώς βέβαια και την αποσφαλμάτωση. Τέλος, υπάρχουν οι δηλώσεις δεδομένων που καθορίζουν τα blog δεδομένων. Αυτές ονομάζονται ψευδολειτουργίες, γιατί δεν έχουν άμεση απεικόνηση σε κάποια εντολή assembly. Χρησιμοποιούνται όμως για να βοηθούν την ανάπτυξη προγραμμάτων σε assembly. Αφού μεταφραστεί το πρόγραμμα και δημιουργηθούν εντολές assembly, ένα τελευταίο τμήμα της διαδικασίας παραγωγής του διαδικού αρχείου είναι η σύνδεση. Επιτρέπει τη σύνδεση των επιμέρους μικρότερων τμήματων και των βιβλιοθηκών που ενδεχομένως μπορεί να χρησιμοποιηθούν σε ένα ενιαίο πρόγραμμα. Η εργασία είναι η τοποθέτηση όλων των τμήματων σε σειρά και αποσαπίνηση των ετικετών των τμήματων ώστε να μην υπάρχει θέμα σύγκρουσης. Πολλές φορές θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε πολλαπλά αρχεία και το ένα αρχείο να καλεί κάποιο άλλο αρχείο. Αυτό τότε είναι μια εξωτερική αναφορά, δηλαδή η αναφορά που κάνει ένα αρχείο σε ένα άλλο ξεχωριστό αρχείο. Στο παράδειγμά μας, έχουμε την ετικέτα XXX που βρίσκεται το add RNR2R3 και στη συνέχεια είναι το branch α, δηλαδή να γίνει αλλαγή ροής εκτέλεσης στην ετικέτα α. Στην ετικέτα α η οποία βρίσκεται όμως σε ένα άλλο αρχείο. Βρίσκεται λοιπόν σε κάποιο άλλο αρχείο και αυτό θα πρέπει ο linker να έχει φροντίσει να βρει αυτή τη διεύθυνση, η οποία πώς θα βρεθεί, μόλις τοποθετηθούν όλα τα τμήματα σε μία σειρά, θα είναι εύκολο να υπολογιστεί. Τα αρχεία λοιπόν, το κώδικα στη συνέχεια, εφόσον τοποθετηθούν σε μία σειρά και βρεθούν οι διευθύνσεις, έτσι να τοποθετηθούν και στη μνήμη. Θα πρέπει λοιπόν να υπάρχει ένας χάρτης φρόντωσης της μνήμης, load memory map, όπου ορίζει τη σειρά με την οποία θα πρέπει τα διάφορα τμήματα του εκτελέσιμου προγράμματος να τοποθετηθούν στη μνήμη. Τμήματα μπορεί να είναι κώδικας, δεδομένα, έξτρα δεδομένα και ούτω καθεξής. Υπάρχει περίπτωση βέβαια εκτός της στατικής σύνδεσης να υπάρχει και έννοια της δυναμικής σύνδεσης, dynamic linking. Αυτό βέβαια επιτρέπει να υπάρχει ένα αρχείο βιβλιοθήκης στο σύστημά μας, το οποίο παρέχει συναρτήσεις που χρησιμοποιούν άλλα προγράμματα. Τα άλλα προγράμματα λοιπόν θα έχουν μικρότερο μέγεθος κώδικα, εφόσον δεν χρειάζεται να τοποθετηθεί ο κώδικας των συναρτήσεων στα ίδια αυτά τα αρχεία, και κάθε φορά που θα χρειάζονται την εκτέλεση κάποιας συνάρτησης, θα φροντίζει το λειτουργικό σύστημα να υπολογίζει την εξωτερική αναφορά και να τους την παρέχει ώστε να είναι ομαλή η εκτέλεσή τους. Και μάλιστα αυτό επιτρέπει και την έννοια ότι μια βιβλιοθήκη μπορεί πολύ εύκολα να ενημερωθεί χωρίς να γίνει compile το πρόγραμμα του χρήστη. Στο συνδυασμό και ανάλυση προγράμματος λοιπόν θα μας απασχολήσουν τα θέματα σχετικά με τη ροή μεταγλώτησης, τη βασική μετάφραση εντολών, βασικές βελτιστοποιήσεις και ερμηνευτές και μεταγλωτιστές just in time. Όπως είπαμε, η μεταγλώτηση είναι η διαδικασία κατά την οποία ένα πηγαίο κώδικα μετατρέπεται σε γλώσσα μηχανής για το συγκεκριμένο επεξεργαστή. Η μεταγλώτηση βέβαια δεν είναι μόνο αυτή η μετάφραση. Έχει και την έννοια της βελτιστοποίησης. Και ο μεταγλωτιστής καθορίζει την ποιότητα του κώδικα, πόσο μέγεθος θα έχει το τελικό εκτελέσιμο, πόσοι πόροι του επεξεργαστή θα χρησιμοποιούνται, πώς θα έχουν προγραμματιστεί οι προσπελάσεις και το μέγεθος κώδικα. Γι' αυτό υπάρχουν μεταγλωτιστές που τα εκτελέσιμά τους είναι πολύ πιο γρήγορα από άλλους μεταγλωτιστές. Συνήθως οι εμπορικοί μεταγλωτιστές έχουν καλύτερες επιδόσεις, αν και ένας μεταγλωτιστής όπως το GCC, όπου έχει μια μεγάλη ομάδα ανάπτυξης ελευθερού λογισμικού,
καταφέρνει και έχει πολλές καλές επιδόσεις. Στις βασικές τεχνικές λοιπόν μεταγλώττισης, όπως είδαμε, έχουμε τον κώδικα υψηλού επίπεδου, όπου γίνεται η γραμματική ανάλυση και ο πίνακας συμβόλων. Στη συνέχεια γίνονται βελτιστοποιήσεις ανεξάρτητα από τη μηχανή, βελτιστοποιήσεις σε επίπεδο εντολής και παραγωγή κώδικα και τέλος παράγεται ο κώδικας. Ο κώδικας, όπως είπαμε, μεταφράζεται σε μια ενδιάμεση μορφή όπως το CDFG. Το CDFG μετασχηματίζεται και βελτιστοποιείται προκειμένου να ελαχιστοποιηθούν οι πόροι ή να αυξηθεί η ταχύτητα εκτέλεσης του προγράμματος. Το CDFG μεταφράζεται σε εντολές με αποφάσεις βελτιστοποίησης και βελτιστοποιούνται παραπάνω. Έτσι, λοιπόν, ένα παράδειγμα, έχουμε μια αριθμητική έκφραση α επί β συν 5 επί σε πλην τ, όπου έχουμε το γράφημα, το data flow graph, τους κόμβους α, σε δ, 5 και το τελικό άφρισμα. Κάθε κόμβος υλοποιείται σε μια σειρά από εντολές assembly. Για παράδειγμα, το πρώτο κομμάτι κώδικα υλοποιείται με το πρώτο block. Δηλαδή, θέλουμε να μεταφέρουμε στον καταχωρητή R4 την τιμή α. Στη συνέχεια, θέλουμε να φέρουμε στον καταχωρητή R4 τη διεύθυνση που βρίσκεται το α και να μεταφέρουμε τα δεδομένα που δείχνει αυτή η διεύθυνση στον καταχωρητή R1. Το ίδιο κάνουμε και με το β, όπου τα μεταφέρουμε στο R2, άρα συνέχεια αρκεί να προσθέσουμε το R1 και το R2 και να αποθηκεύσουμε το αποτέλεσμα στο R3. Μετά ακολουθεί το άλλο μπλοκ που είναι το C πλην D, όπου ομοίως τοποθετούμε πάλι στον R1 το δεδομένο C, στον R5 το δεδομένο D και γίνεται η πράξη της αφαίρεσης. Μετά ακολουθεί η πράξη του πολλαπλασιασμού που έχουμε να πολλαπλασιάσουμε με το 5, γι' αυτό είναι σταθερή τιμή 5, το αποτέλεσμα που βρίσκεται στον προηγούμενο καταχωρητή που είναι στο R6. Άρα πολλαπλασιάζουμε το 5 με το R6 και το τοποθετούμε στον R7 και το τελικό αποτέλεσμα είναι να προσθέσουμε τους καταχωρητές R3 που έχουν το πρώτο block και R7, κάτι που γίνεται με την εντολή add R8,R7,R3, δηλαδή πρόσθεσε το R7 και το R3 και το αποτέλεσμα αποθήκευσε τον στον καταχωρητή R8. Έστω ένα άλλο κομμάτι κώδικα όπου έχουμε μια συνθήκη, το α συν β μεγαλύτερο από το 0. Αν ισχύει αυτή η συνθήκη, τότε το χ ίσον 5, διαφορετικά το χ ίσον 7. Το παράδειγμά μας λοιπόν μεταφράζεται σε 6 εντολές assembly. Αρχικά φέρνουμε τα δεδομένα στον R1 της διεύθυνσης α, ενώ τα δεδομένα της β τα φέρνουμε στον R2. Εδώ πέρα είναι R5. Έτσι λοιπόν έχουμε τα δεδομένα στον καταχωρητή R1, R2 και θα πρέπει να γίνει η πράξη της πρόθεσης. Προσθέτουμε το R1 και το R2 και τα αποτελέσματα βρίσκονται στον R3. Ακολουθεί εντολή υποσυνθήκη. Branch less equal. Αν είναι μικρότερο ίσο. Αν είναι μικρότερο ίσο λοιπόν, αυτό είναι το branch less equal. Άμα είναι μικρότερο ίσο, να εκτελεστεί το label 3. Το label 3 είναι το κομμάτι του κώδικα όπου θα πρέπει στο χ να βάλουμε το 7. Εδώ πέρα λοιπόν βρίσκεται το label 3. Label 3 λοιπόν εκτελεί το κομμάτι του κώδικα που φέρνει την άμεση τιμή 7 στον R3 και στη συνέχεια εκτελείται το υπόλοιπο κομμάτι, δηλαδή θα πρέπει να βρεθεί η διεύθυνση του χ, να τοποθετηθεί στο R5 και να αποθηκευτεί το R3, δηλαδή το 7, στη διεύθυνση που δείχνει το R5. Άρα λοιπόν το τρίτο μπλοκ κώδικα βρίσκεται στο τρίτο μπλοκ εδώ κάτω, ενώ το δεύτερο μπλοκ ασφαλώς
είναι το μεσόπλο, όπου τοποθετείται η άμεση τιμή 5 στον καταχωρητήρα 3. Στη συνέχεια τοποθετείται και βρίσκεται η διεύθυνση της μεταβλητής Χ και τοποθετείται στον R5. Οπότε με την εντολή store αποθηκεύονται τα δεδομένα του καταχωρητή R3 στον X, δηλαδή στην διεύθυνση που δείχνει το R5. Το R5 δείχνει τη διεύθυνση του X. Για τη διαδικασία σύνδεσης απαιτείται κώδικας για την κλίση και επιστροφή και πέρασμα παραμέτρων και αποτελεσμάτων. Οι παράμετροι και επιστροφές περνάνε συστήμα. Διαδικασίες με λίγες παραμέτρους χρησιμοποιούν λίγους καταχωρητές. Θέλουμε να ελαχιστοποιήσουμε τη χρήση των καταχωρητών, γιατί είναι ένας πόρος πολύτιμος και ασφαλώς όσους λιγότερους καταχωρητές καταφέρει να χρησιμοποιήσει το πρόγραμμά μας, τόσο καλύτερα για τα υπόλοιπα προγράμματα που θα μπορέσουν να εκτελεστούν στον επεξεργαστή. Οι στίβες λοιπόν έχουν τον καταχωρητή SP, Stack Pointer, που είναι ο δείκτης στίβας, και το Frame Pointer, που δείχνει τη μετατόπιση ως προς τη στίβα. Προκειμένου να εκτελεστεί μία συνάρτηση, πρέπει οι μεταβλητές να τοποθετούνται στη στίβα, όπως και η διεύθυνση επιστροφής συνάρτησης. Έτσι λοιπόν, κατά την εκτέλεση του προγράμματος μπαίνουν τα στοιχεία του PROC 1, στη συνέχεια PROC 2 και μετά η τιμή, και ομοίως αυτό συνεχίζει. Εδώ βλέπουμε στη διάλεξη μία στίβα όπου έχει μορφή από πάνω προς τα κάτω, δηλαδή μία στίβα που μειώνεται. Υπάρχει το πρότυπο κλίσης διαδικασιών του ARM, ARM Procedures Call Standard, όπου καθορίζει ακριβώς πώς γίνεται η κλίση των συναρτήσεων, ποιοι καταχωρητές χρησιμοποιούνται σε assembly, προκειμένου ο επεξεργαστής να μπορεί να είναι συμβατός με προγράμματα διαφόρων μεταγλωτιστών. Να μπορεί να εκτελέσει προγράμματα διαφόρων μεταγλωτιστών. Έτσι λοιπόν, σύμφωνα με το πρότυπο κλίσης των διαδικασιών, το APCS, οι καταχωρητές R0 έως R3 χρησιμοποιούνται για το πέρασμα των παραμέτρων στις διαδικασίες. Το R0 χρησιμοποιείται για να κρατάει την τιμή επιστροφής. Οι καταχωρητές R4 έως R7 κρατούν οι μεταβλητές καταχωρητών. R11 είναι ο δείκτης πλαισίου. R13 είναι ο δείκτης στίβας. Και R10 κρατά τον περιορισμό διεύθυνσης για το μέγεθος της στίβας, το οποίο χρησιμοποιείται για να ελέγχει την υπερχείληση. Δομές δεδομένων υπάρχουν σε κάθε γλώσσα προγραμματισμού η έννοια της δομής, struct, όπου είναι μια ομάδα από μεταβλητές. Και μέσα σε αυτή τη δομή μπορούμε να υπολογίσουμε τις μετατοπίσεις των θέσεων κάθε στοιχείου, γνωρίζοντας τα στοιχεία που φέρει αυτή η δομή. Άλλα στοιχεία που συναντούμε σε γλώσσα προγραμματισμού είναι οι μονοδιάστατοι πίνακες. Σε περίπτωση που έχουμε μία διάσταση, η τοποθέτηση είναι απλή. Στην πρώτη θέση μπαίνει το α0, μετά ακολουθεί το α1, μετά το α2 και ούτω καθεξής. Αν χρησιμοποιήσουμε το όνομα του πίνακα, χωρίς κάποιο προσδιορισμό, τότε είναι ένας pointer, ένας δείκτης, που δείχνει στην πρώτη θέση του πίνακα, στην α0. Σε περίπτωση που έχουμε δυσδιάστατους πίνακες, τότε μπορούν να αποθηκευτούν είτε ως column major, μείζωνος στήλης, ή row major, μείζωνος γραμμής. Στο μείζωνος στήλης, τα στοιχεία τοποθετούνται α0, α01, α02. Μόλις ολοκληρωθεί μία γραμμή, τότε αλλάζει η στήλη και γίνεται α10, α11 και το καθεξής. Εφόσον έχει μη γραμμές ο πίνακας, δηλαδή ο πίνακας μας έχει οριστεί α, μη στήλες και μη γραμμές. Μπορούμε να μετατρέψουμε ένα δυσδιάστατο πίνακα σε μονοδιάστατο
χρησιμοποιώντας το α ίσον α του I επί M συν J. Στις δομές λοιπόν έχουμε μεταβλητές διαφόρων ειδών, διαφόρων τύπων και έχουμε μία ακέραια τιμή στο παράδειγμά μας και μία τιμή χαρακτήρα. Η ακέραια τιμή πιάνει 4 byte, ενώ η τιμή του χαρακτήρα πιάνει 1 byte σε ένα κλασικό 32-bit σύστημα όπως το Pentium. Έτσι λοιπόν, αυτό έχει ως συνέπεια ότι στη μνήμη, αν ορίσουμε κάπου ότι το APT δείχνει στη δομή αυτή, εκεί που δείχνει είναι το πρώτο πεδίο που είναι τα 4 byte και ακολουθεί το δεύτερο πεδίο που είναι ο χαρακτήρας. Οι μετακλωτιστές κάνουν βελτιστοποίηση. Μία από τις τεχνικές βελτιστοποίησης είναι ο υπολογισμός σταθερών εκφράσεων, δηλαδή αυτό που ονομάζεται constant folding. Σε περίπτωση λοιπόν που στο πρόγραμμά μας έχουμε μια σχέση α συν 8 συν 1, τότε κατευθείαν θα μετατραπεί το 8 συν 1 στην τιμή του 9. Σε περίπτωση που έχουμε τη δυνατότητα να μοδοποιήσουμε κάποιες μεταβλητές, θα το κάνουμε αυτό. Δηλαδή το α επί β συν α επί σε θα γίνει α επί β συν σ. Σε περίπτωση που κάποιες λειτουργίες μπορούν να αντικατασταθούν με ολισθήσεις, όπως ο πολλαπλασιασμός του πεδίου, είναι μια αριστερή ολίσθηση μιας μονάδας, ενώ αν ήταν 4 θα είχαμε 2 ολισθήσεις προς αριστερά. Όλα αυτά βέβαια προποιούν, γιατί ο πολλαπλασιασμός είναι μια πολύ ακριβή λειτουργία, ενώ η ολίσθηση είναι μια οικονομική λειτουργία για τον επεξεργαστή. Θέλουμε να έχουμε και τη δυνατότητα απαλληφής νεκρού κώδικα. Πολλές φορές στο πρόγραμμά μας τοποθετούμε δηλώσεις define debug 0 if debug να εκτελεστεί αυτό το κομμάτι. Όταν λοιπόν υπάρχει αυτό το κομμάτι και δεν πρόκειται ποτέ να εκτελεστεί ο συγκεκριμένος κώδικας, τότε εξαλείφεται αυτός από το μετακλωτιστή για να πιάνει μικρότερο μέγεθος το τελικό παραγόμενο διαδικό πρόγραμμα. Υπάρχει περίπτωση αν μια συνάρτηση είναι μικρή σε μέγεθος, έχει λίγες εντολές, να εσωματωθεί στο κώδικα, να γίνει procedure inlining, προκειμένου να εξαλειφθεί η επιβάρηση σύνδεση της διαδικασίας. Έτσι λοιπόν, η συνάρτηση int foo abc επιστρέφει α σε β πριν σε και μπορεί αυτή η συνάρτηση να τοποθετηθεί στο σημείο όπου καλείται. Δηλαδή βλέπουμε z ίσον foo του w x y. Μπορεί να αντικατασταθεί να γίνει z ίσον w συν x συν y. Μια άλλη βελτιστοποίηση είναι μετασχηματισμοί πρόχων, δηλαδή μείωση επιβάρησης πρόχου, αύξηση των δυνατοτήτων διασωλήνωσης και βελτίωση της απόδοσης του συστήματος μνήμης. Για να γίνει αυτό, ακολουθούνται κάποιοι αλγοριθμικοί μετασχηματισμοί, όπως το ξετύλιγμα πρόχου. Μειώνει την επιβάρηση πρόχου και επιτρέπει μερικές ακόμα βελτιστοποιήσεις. Για παράδειγμα, for y ίσον 0, y μικρότερο 4, y συν συν και εκτελείται αυτό 4 φορές, μπορεί κάλλιστα να γίνει ένα ξετύλιγμα 2 μονάδων, όπου κάθε φορά υπολογίζονται 2 στοιχεία ή ξετύλιγμα 4 μονάδων όπου δεν έχουμε καθόλου πρόχο. Υπάρχουν όλες οι δηλώσεις. Θα υπήρχαν λοιπόν 4 δηλώσεις. Και αυτό γίνεται αν ανιχνευτεί ότι υπάρχει κάποια παραλληλία. Δηλαδή εδώ βλέπουμε ότι όλα είναι παράλληλα και το β μπορούμε να διαβάσουμε και το σε του i και η τιμή αυτή να υπολογιστεί παράλληλα με το β του i συν 1 και το σ του i συν 1. Άρα λοιπόν το ξετύλιγμα βρόχου βοηθάει την επίτευξη καλύτερης παραλίας. Η συγχώνευση βρόχων συνδυάζει 2 ή περισσότερους βρόχους σε ένα ενιαίο βρόχο. Για παράδειγμα,
Έστω έχουμε ένα for βρόχο από Ι0 ως Ν, ένα άλλο από Ι0 ως Ν, μπορεί να γίνει ένας βρόχος όπου να γίνονται και οι δύο λειτουργίες ταυτόχρονα, αυξάνοντας πάλι την παραλληλία. Εφόσον παρατηρούμε ότι δεν υπάρχουν εξαρτήσεις. Άρα και συγχώνευση βρόχων πολλές φορές χρησιμοποιείται για αύξηση της παραλίας και πρέπει να σκεφτόμαστε πάντα με αυτόν τον τρόπο αύξηση της διαθέσιμης παραλίας σε έναν κύκλωνο προκειμένου να μπορούν να το εκμεταλλευτούν για παράδειγμα οι σύγχρονοι επεξεργαστές που και να μην είναι multi-core θα έχουν hyper-threading όπου πάλι μπορούν να εκμεταλλευτούν αυτές τις καταστάσεις. Μια άλλη βελτιστοποίηση μπορεί να επιτευχθεί με το loop tiling, τεμαχιοποίηση βρόχου. Δηλαδή, τεμαχίζει ένα βρόχο σε ένα σύνολο πολλιασμένων βρόχων, αλλάζει τη σειρά με την οποία γίνεται προσπέλαση των στοιχείων του πίνακα και βέβαια αλλάζει η συμπεριφορά της κρυφής μνήμης. Αυτός ο μετασχηματισμός έχει ως στόχο να μετατρέψει τις προσβάσεις στο σύστημα μνήμης σε προσβάσεις φιλικές προς την κρυφή μνήμη. Για παράδειγμα, βλέπουμε αυτό εδώ πέρα όπου είχαμε δύο for βρόχους και το μετατρέψαμε σε τέσσερις for βρόχους. Βέβαια, ο συνολικός αριθμός εκτελέσεων της εντολής set του i, alpha, i, j και β του j είναι ίδιος, δεν έχει αλλάξει. Απλώς με αυτόν τον τρόπο γίνεται καλύτερη εκμετάλλευση της κρυφής μνήμης, όπως παρατηρούμε. Άρα λοιπόν, είναι ένας μετασχηματισμός, ο οποίος χρησιμοποιείται σε περίπτωση που προσβάσεις δεν βοηθούν το υποσύστημα της μνήμης. Μία άλλη βελτιστοποίηση που μπορεί να επιτευχθεί είναι η συμπλήρωση του πίνακα, το padding, δηλαδή η τοποθέτηση εικονικών στοιχείων προκειμένου να τροποποιηθεί ο πίνακας και να γίνει πιο φιλικός προς την κρυφή μνήμη, να είναι δηλαδή ακέραιο πολλαπλάσιο μια συγκεκριμένη τιμή. Εδώ βλέπουμε ότι ο πίνακας είχε 3 στοιχεία, 2x3 και έγινε 2x4, εφόσον μπορούμε να υποθέσουμε ότι η κρυφή μνήμη κάθε φορά αποθήκευε 4 στοιχεία. Άρα είναι πιο βολικό να είναι τα 4 στοιχεία στην ίδια γραμμή, παρά να είναι 3 στη μία γραμμή και ένα μετά στην άλλη. Ένα άλλο στοιχείο είναι η κατανομή των καταχωρητών, δηλαδή η επιλογή του καταχωρητή που θα κρατάει κάθε μεταβλητή, καθορισμός της διάρκειας ζωής του μεταβλητή στο καταχωρητή. Δηλαδή είναι το lifetime, είναι ο χρόνος που προσδιορίζει πότε ένας καταχωρητής έχει δεδομένα χρήσιμα και πότε μπορεί να επαναχρησιμοποιηθεί για κάτι άλλο. Έτσι, λοιπόν, η γραφική παράσταση είναι ότι ο καταχωρητής, ο α, χρησιμοποιείται μόνο σε αυτό το σημείο, άρα έχει διάρκεια ζωής 1, ο β μόνο σε αυτό το σημείο, ο σ καταχωρητής χρησιμοποιείται και τη στιγμή 2 και τη στιγμή 3, άρα λοιπόν ο σ καταχωρητής έχει και τη στιγμή 2 και τη στιγμή 3 που χρησιμοποιείται. Ο W καταχωρητής χρησιμοποιείται και τη στιγμή 1 και τη στιγμή 2, άρα τοποθετείται ότι ο W χρησιμοποιείται και αυτές τις δύο στιγμές. Και έτσι λοιπόν γίνεται ο υπολογισμός της διάρκειας ζωής του καταχωρητή. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι ο καταχωρητής W τη χρονική στιγμή 3 είναι κενός. Άρα μπορεί να χρησιμοποιηθεί από κάποια άλλη εντολή assembly. Βέβαια, εφόσον εξαχθεί η αντιστοίχηση σε εντολές assembly, θα πρέπει να γίνει και μια χρονοδρομολόγηση. Μπορεί να βελτιστοποιηθεί η ταχύτητα εκτέλεσης, μια κατάλληλη χρονοδρομολόγηση, όπου θα επιτρέπει την καλύτερη διασωλήνωση του συστήματος. Γιατί σε μια διασωλημένη μηχανή, ο χρόνος εκτέλεσης μια εντολής εξαρτάται από τις γειτονικές εντολές, από τον κώδικα λειτουργίας, το LSS κτλ. Όσοι να ελαχιστοποιούνται τα pipeline stalls, καθυστερήσεις διασωλήνωσης. Βέβαια, προκειμένου να γίνει χρονοδρομολόγηση, απαιτείται να
υπολογιστεί ο πίνακας δέσμευσης, ώστε να μην υπάρχουν συγκρούσεις πόρων, διενέξεις πόρων, και να μπορούν απρόσκοπτα να εκτελούνται όλες οι εντολές. Έτσι λοιπόν, βλέπουμε ότι η εντολή α χρησιμοποιεί το α, η εντολή β, η εντολή instruction 2 χρησιμοποιεί το α και β, το 3 το α και το 4 το β. Οπότε υπάρχει η δημιουργία αυτού του πίνακα δέσμευσης προκειμένου να χρονοδρομολογηθούν στις κατάλληλες στιγμές οι εντολές, ώστε να ελαχιστοποιηθεί η πιθανότητα να δημιουργηθεί πρόβλημα στη διασωλήνωση. Είχαμε δει ότι υπάρχει η διασωλήνωση στο hardware, όπου τα κλασικά στάδια fetch, decode, execute, write, write back κτλ. Μπορούν να κελοποιούνται στο hardware μέσω του επεξεργαστή. Όμως υπάρχει και μια της διασωλήνωσης λογισμικού, διοχέτευσης λογισμικού, δηλαδή να μετατραπεί ο κώδικας σε μια άλλη μορφή, όπου θα γίνεται ο σταδιακός υπολογισμός και επεξεργασία του δεδομένου, ώστε να γίνει επικάλυψη της μεταφοράς δεδομένων καθώς γίνονται υπολογισμοί. Έτσι λοιπόν, καθώς γίνονται υπολογισμοί στην επανάληψη i, διαβάζει το δεδομένο από την επανάληψη i συν 1. Μπορεί να υπάρχουν αρκετοί τρόποι για την υλοποίηση μιας λειτουργίας ή ακολουθίας λειτουργιών. Γίνεται αναπαράσταση λειτουργιών σε γραφήματα και τέριασμα πιθανών ακολουθιών εντολών σε γράφημα. Για παράδειγμα, έχουμε την έκφραση συν και π. Αυτό μπορεί να γίνει είτε η πράξη, να υπάρχει πράξη mul και add, ή η πράξη mat, που να τα κάνει και τα δύο ταυτόχρονα. Μπορεί να πειραματιστείτε με διαφορετικά επίπεδα βελτιστοποίησης, O1, O2 κτλ. Μπορούμε να δούμε τις παραμέτρους που υποστηρίζουν οι διάφοροι μεταγλωτιστές. Για παράδειγμα, το GC είναι ήδη εγκατεστημένο σχεδόν σε κάθε σύστημα Linux, οπότε με το man GCC μπορούμε να δούμε τη σελίδα του χειριδίου του GCC και να δούμε όλες τις βελτιστοποιήσεις που υποστηρίζει. Και η τροποποίηση σε εξόδου του μεταγλωτιστή απαιτεί βέβαια προσοχή ως προς την ορθότητα και πιθανή απώλεια του κώδικα που χρησιμοποιεί ο χρήστης άμα ξαναγίνει compile. Εκτός από το μεταγλωτιστή υπάρχει και η έννοια του ερμηνευτή και just-in-time compiler. Τι είναι ερμηνευτής? Είναι ένα πρόγραμμα που μεταφράζει εντολές του προγράμματος μία-μία τη φορά και τις εκτελεί κατευθείαν. Δεν χρειάζεται λοιπόν σύμβολο μετάφραση. Και συνδέεται με την έννοια μεταγλωτιστής ακριβώς την ώρα, just in time. Δηλαδή, μεταγλωτίζει μικρά τμήματα κώδικα σε εντολές κατά τη διάρκεια της εκτέλεσης του προγράμματος. Σε αντίθεση με την προηγούμενη διαδικασία, όπου η διαδικασία της μεταγλώτησης γινόταν offline, δηλαδή όλο το πηγαίο αρχείο μεταφραζόταν σε ένα διαδικό αρχείο και εκτελούνταν το διαδικό αρχείο, σε αυτή την περίπτωση έχουμε το πηγαίο αρχείο που εκτελείται όταν υπάρχει ανάγκη, μεταγλωτίζεται συγκεκριμένο μπλοκ κώδικα. Εξαλείφει κάποια επιβάρηση μετάφραση και συχνά απαιτεί βέβαια περισσότερη μνήμη. Θα δούμε τώρα θέματα ανάλυσης και βελτιστοποίησης του χρόνου εκτέλεσης. Η βελτιστοποίηση μπορεί να γίνει είτε σε χρόνο εκτέλεσης, είτε σε ενέργεια, καταναλισκόμενη ενέργεια, είτε στο μέγεθος προγράμματος. Είναι κάποια μετρικά που θα πρέπει να μπορεί κάποιος μεταγλωτιστής να τα ελαττώσει. Βέβαια, πολύ σημαντικό στο τέλος είναι και η επικύρωση και η δοκιμή του προγράμματος. Γίνεται η ανάλυση της απόδοσης σε επίπεδο προγράμματος. Θα πρέπει να κατανοηθεί λεπτομερώς το πρόγραμμα και πώς κάθε τμήμα του προγράμματος συμβάλλει ή επιβραδύνει την απόδοση. Η απόδοση προγράμματος βέβαια δεν είναι ίδια με την απόδοση του επεξεργαστή, γιατί υπάρχουν οι διοχετεύσεις, οι κρυφές μνήμες, παράθυρα στο πρόγραμμα και θα πρέπει να αναλυθεί ολόκληρο το πρόγραμμα.
Υπάρχει μια πολυπλοκότητα στον υπολογισμό της απόδοσης του προγράμματος. Ποικίλει από τις τιμές των δεδομένων εισόδων. Διαφορετικά δεδομένα ενεργοποιούν διαφορετικές καταστάσεις στο πρόγραμμά μας και αυτό έχει συνέπεια να υπάρχει διαφορετική απόδοση. Υπάρχουν επιδράσεις κριτικής μνήμης. Διακοιμάνσεις απόδοση επίπεδων δολών, εξαρτήσεις, παύσεις διασωλήνωσης, χρόνια προσκόμισης. Υπάρχουν πολλά θέματα που απασχολούν τον σχεδιαστή κατά τη βελτιστοποίηση του προγράμματος. Βέβαια, μπορεί να γίνει μια προσομοίωση της εκτέλεσης με τον εξεργαστή, ενδεχομένως με ένα instruction set simulator, όπου θα δείχνει και την κατάσταση του εξεργαστή και μπορεί εύκολα να εξάγει συμπεράσματα ο σχεδιαστής. Ή, αντί για προσομοίωση, μπορεί να γίνει μια διευθυνσία σε ένα πραγματικό σύστημα και να χρησιμοποιηθεί ένα χρονόμετρο, συνήθως ένα wall clock, ένα ρολόι τείχου, όπου γίνεται μέτρηση της εκτέλεσης στο ίδιο το hardware. Τέλος, μπορεί να γίνει μέτρηση σε πραγματικό επεξεργαστή χρησιμοποιώντας λογικό αναλυτή. Βέβαια, απαιτεί τα γεγονότα να είναι ορατά στους ακροδέκτες, να υπάρχει λοιπόν visibility στις καταστάσεις. Οι μετρικές απόδοσεις του προγράμματος μπορεί να είναι ο χρόνος εκτέλεσης μιας τυπικής περίπτωσης, όπου είναι τυπικά δεδομένα που χρονομετρούνται κατά την εκτέλεσή τους, ή της χειρότερης περίπτωσης, worst case execution time, συστατικό για την ικανοποίηση της προθεσμίας για την εκτέλεση της λειτουργίας, ή βέλτιστης περίπτωσης, best case, που είναι ο καλύτερος χρόνος που μπορεί να επιτευχθεί. Ο βασικός τύπος χρόνου εκτέλεσης προγράμματος είναι ότι ο χρόνος εκτέλεσης ισούται με την διαδρομή προγράμματος και το χρόνο εντολής. Θα πρέπει λοιπόν να επιληθούν τα προβλήματα ανεξάρτητα για να υπάρχει καλύτερη βελτιστοποίηση. Ευκολότερο να διαχωριστούν τα προβλήματα σε περισσότερες από μία κεντρικές μονάδες επεξεργασίας και η εκριβή ανάλυση απόδοσης απαιτεί συμβολικό διαδικό κώδικα και την πλατφόρμα εκτέλεσης. Θα πρέπει να βρεθούν όλες οι διαδρομές εκτέλεσης προγράμματος. Για παράδειγμα, εδώ υπάρχει αν το α ή β, αν ισχύει το α ή το β, τότε αν ισχύει το σε να εκτελεστεί από το κομμάτι κώδικα, αλλιώς να εκτελεστεί το άλλο, διαφορετικά πάει ως προς το πρώτο ή, αν ισχύει το σε να εκτελεστεί από το κομμάτι το κώδικα. Υπάρχουν λοιπόν πάρα πολλές διαδρομές. Το πρόγραμμα αυτό έχει τρεις εισόδους και με τρεις εισόδους όλες οι διαδρομές, όπως βλέπουμε, είναι αυτές οι 8 διαδρομές που έχουν υπολογιστεί. Δηλαδή υπάρχει η διαδρομή TAF1 ίσον F, TAF3 ίσον F, No Assignments και ούτω καθεξής. Υπάρχουν και διαδρομές σε ένα βρόχο, όπου βλέπουμε έχουμε το Control Data Flow Graph και μια διαδρομή είναι από το ISON E να γίνει εκτέλεση E και στη συνέχεια να εκτελεστεί ξανά το κομμάτι του κώδικα. Όλες οι εντολές βέβαια δεν απαιτούν τον ίδιο χρόνο εκτέλεσης, ακόμα και σε συστήματα που έχουν σταθερό μήκος μεγέθους εντολής, όπως ο ARM32bit 4 byte, έχει εντολές που άλλες εκτελούνται πιο γρήγορα, άλλες εκτελούνται πιο αργά. Μάλιστα, υπάρχουν και εντολές που απαιτούν πολλαπλούς κύκλους. Η χρόνη εκτέλεση των εντολών δεν είναι ανεξάρτητη, γιατί υπάρχουν θέματα διασωλήνωσης, θέματα ενδεχομένως του υποσυστήματος της μνήμης, όπως αν υπάρχει στην κρυφή μνήμη ή όχι, αν γίνεται αντιστοίχηση memory mask με τη μνήμη κλπ. Και ο χρόνος εκτέλεσης μιας εντολής μπορεί να εξαρτάται από τις τιμές του τελεστή. Άλλες καθυστερήσεις έχουν εντολές κινητής υποδιασωλής, ενώ μερικές λειτουργίες ακεραίων πολλαπλών κύκλων απέχουν και εκτελούνται πολύ πιο γρήγορα από τις εντολές πραγματικές, εντολές που εφαρμόζονται σε πραγματικά δεδομένα. Μπορούμε να κάνουμε την ανάλυση απόδοσης αν οδηγηθούμε από κάποια μέτρηση. Βέβαια δεν είναι τόσο εύκολο όσο ακούγεται, γιατί πρέπει να υπάρχει πρόσβαση στον επεξεργαστή, να είναι γνωστές οι είσοδοι δεδομένων που οδηγούν σε απόδοση χειρότερης ή καλύτερης περίπτωσης και να καθίζεται ορατή κατάσταση. Ετούτης υπάρχει ως τεχνική.
Βέβαια, προκειμένου να βελτιστοποιήσουμε το πρόγραμμα, πρέπει να έχουμε δεδομένα στην είσοδο και τα δεδομένα ασφαλώς θα πρέπει να είναι πραγματικά, όχι ντάμι, όχι ψεύτικα. Πρέπει να είναι γνωστές επιθυμητές τιμές εισόδου. Μερικές φορές χρειάζεται να γράψουμε ένα πρόγραμμα που δημιουργεί, συνθέτει τέτοια δεδομένα για να τα τροφοδοτήσει στο πρόγραμμά μας και θα πρέπει να γίνει έλεγχος κατά πόσο τα αποτελέσματα είναι σωστά και υπάρχει βελτιστοποίηση στο πρόγραμμά μας. Ένας άλλος τρόπος είναι η μέτρηση οδηγούμενη από ίχνος εκτέλεσης, δηλαδή εκτελείται το πρόγραμμα, καταγράφεται το ίχνος εκτέλεσης και συνέχεια γίνεται ένα profiling ως προς το ποιες διαδρομές έχουν επηρεάσει το συνολικό χρόνο εκτέλεσης ώστε πάνω σε αυτές τις διαδρομές να επέμβει ο σχεδιαστής. Υπάρχουν τα διαδεδομένα εντολεία G-Prof και G-Conf της σούλητας GCC όπου μπορεί ο καθένας στο Linux σύστημά του να τα χρησιμοποιήσει για να εξάγει αυτά τα στοιχεία προκειμένου να το βοηθήσουν να ξέρει που θα επικεντρώσει την προσοχή του. Ένα άλλο στοιχείο είναι η φυσική μέτρηση όπου εξομοίωση μέσα στο κύκλωμα επιτρέπει την καταγραφή των ίχνων. Βέβαια επηρεάζεται ο συνολικός χρόνος εκτέλεσης και ο λογικός αναλυτής μπορεί να μετρήσει τη συμπεριφορά στα pins. Η διεύση διάβλου μπορεί να αναλυθεί για ψάχνια γεγονότα, ενώ ο κώδικας μπορεί να τροποποιηθεί και να κάνει τα γεγονότα ορατά. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό για ροές εισόδου πραγματικού κόσμου. Υπάρχουν πολλών ειδών προσομοιωτές. Κάποιοι προσομοιωτές έχουν καλή ακρίβεια, κάποιοι όχι τόσο καλή. Υπάρχουν οι cycle accurate προσομοιωτές, όπου παρέχουν ακρίβεια σε επίπεδο κύκλου ρολογιού, δηλαδή γνωρίζουν ότι π.χ. η συγκεκριμένη εντολή απαιτεί 3 κύκλους ρολογιού και καταγράφονται ως 3 κύκλους εντολού, 3 κύκλους εντολής, ενώ υπάρχουν και προσομοιωτές που απλώς εκτελούν όσο πιο γρήγορα μπορούν τις εντολές. Ο συγγραφέας βέβαια ενός προσομοιωτή πρέπει να ξέρει ακριβώς πώς λειτουργεί ο επεξεργαστής και πώς διασυνδέονται μεταξύ τους τα θέματα, ώστε να έχει μια όσο το δυνατόν καλύτερη προσομοίωση. Για παράδειγμα, στο προσομοιωτή εντολών Simple Scala μπορούμε να δούμε το παρακάτω κομμάτι κώδικα, το οποίο υλοποιεί ένα φίλτρο και έχουν γίνει κάποιες μετρήσεις για 100, για 1000 και για 10.000 δεδομένα, πόσους χρόνους εκτέλεσης απαιτήθηκαν και πόσοι χρόνοι εκτέλεσης αναφίλτρο απαιτήθηκαν. Τα ενσωματωμένα συστήματα πρέπει συχνά βέβαια, όπως είπαμε, να συναντούν προθεσμίες, τα deadlines, να μπορούν να ικανοποιούν αυτά τα deadlines. Το γρηγορότερο βέβαια μπορεί να μην είναι αρκετά πιο γρήγορο και θα πρέπει να βελτιστοποιηθεί ο χρόνος ώστε να εκτελείται το σύστημά μας αξιόπιστα. Τα καλύτερα αποτελέσματα προκύπτουν από την ανάλυση βελτιστοποιημένων εντολών, όχι κώδικα για γλώσσα υψηλού επίπεδου. Κάποιες μεταφράσεις καταστάσεων είναι μη προφανές, ο κώδικας μπορεί να μετακινηθεί και οι επιδράσεις της κρυφής μνήμης είναι δύσκολο να προβλεφτούν. Γι' αυτό απαιτείται να γίνει κάποια βελτιστοποίηση βρόχου, αφού ο βρόχος είναι κάτι που εκτελεί το κομμάτι του κώδικα πάρα πολλές φορές. Άρα πολλαπλασιάζεται το κέρδος που μπορούμε να επιτύχουμε σε αυτό το βρόχο. Οι βασικές βελτιστοποίησεις βρόχου είναι κίνηση κώδικα, κάτι που είναι ανεξάρτητο ας πούμε, του βρόχου εκτέλεσης, να βγει έξω από τον βρόχο, να εξελιχθούν οι επαγωγικές μεταβλητές και να γίνει το strength reduction με ολισθήσεις είτε αριστερά είτε δεξιά. Για παράδειγμα, αν θέλουμε να κάνουμε μετακίνηση κώδικα, εδώ έχουμε το i μικρότερο του NIEPM. Κάθε φορά που γίνεται αυτός ο βρόχος υπολογίζεται το NIEPM. Αν αυτό βγει έξω όμως το NIEPM και υπολογιστεί από πριν, δηλαδή α ίσον NIEPM και τοποθετηθεί εκεί η τιμή α, τότε δεν χρειάζεται να υπολογίζεται κάθε φορά. Ήταν λοιπόν σε λάθος σημείο κάθε φορά να τοποθετούμε μέσα στον βρόχο κάτι που δεν χρειάζεται να επαναυπολογίζει. Έτσι λοιπόν, βλέπουμε εδώ τοποθετείται το χίσον NIEPM πάνω, άρα λοιπόν σε αυτό το σημείο εδώ πέρα τοποθετείται το χ και ολοκληρώνεται αυτή
η βελτιστοποίηση. Μια άλλη τεχνική είναι η εξάλληψη της επαγωγικής μεταβλητής, όπως ο δείκτης μπρόχου. Θεωρούμε το παρακάτω μπρόχο, έχουμε το I, το I από 0 ως ον, το J από 0 μέχρι μη και υπολογίζουμε την τιμή I επί MCJ για να έχουμε πρόσβαση στο β I του J, το οποίο όμως το υπολογίζουμε κάθε φορά ενώ θα μπορούσαμε να το βελτιστοποιήσουμε. Δηλαδή, ένα μπρόχο πιο πριν να υπολογίζουμε ας πούμε I ίσον I επί M και κάθε φορά να χρησιμοποιούμε το I. Και η κρυφή μνήμη παίζει σημαντικό ρόλο στην βελτιστοποίηση ενός συστήματος. Και ιδιαίτερα αν έχουμε εφολευμένους μπρόχους, δηλαδή σύνολο μπρόχων που ο ένας βρίσκεται μέσω των άλλων. Ο τέλειος εφολευμένος μπρόχος δεν έχει συνθήκες στο εσωτερικό του, συνήθως όμως έχουμε συνθήκες και μάλιστα επειδή χρησιμοποιούν μεγάλες ποσότητες δεδομένων, οι συγκρούσεις της κρυφής μνήμης είναι συνηθισμένες. Έτσι έχουμε ένα παράδειγμα με μία απευθείας απεικόνηση στη μνήμη και βλέπουμε και το ένα μπλοκ δεδομένων και το άλλο χτυπάνε και βρίσκονται πάνω στην ίδια direct map cache και έτσι λοιπόν έχουμε συγκρούσεις. Σε περίπτωση λοιπόν που γινόταν διαδοχικά η ανάγνωση αβ, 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 τότε θα είχαμε συνεχώς συγκρούσεις ένα πολύ μεγάλο ποσοστό αστοχίας της κρυφής μνήμης. Τα στοιχεία του πίνακα συγκρούονται επειδή αντιστοιχίζονται στην ίδια γραμμή, ακόμα και δεν αντιστοιχίζονται στην ίδια ακριβώς υποθεσία και θα πρέπει να γίνει βελτιστοποίηση με την μετακίνηση ενός πίνακα ή την συμπλήρωση ενός πίνακα. Θα πρέπει να χρησιμοποιούνται καταχωρητές αποτελεσματικά, θα πρέπει να γίνεται πρόσβαση με τρόπο πρόσβαση σελίδας, page mode access, να γίνει ανάλυση συμπεριφοράς της κρυφής μνήμης, να ξαναγραφεί κομμάτια κώδικα, να γίνει padding, να μετακινηθούν κομμάτια δεδομένων και να συμπληρωθούν πίνακες με νέα δεδομένα. Είδαμε πριν βελτιστοποίηση της απόδοσης. Θα συνεχίσουμε τώρα με τεχνικές βελτιστοποίησης της κατανάλωσης ενέργειας και ισχύως. Η ενέργεια είναι ικανότητα παραγωγής έργου, είναι ιδιαίτερα σημαντική για συστήματα που τροφοδοτούνται από μπαταρίες, ενώ η ισχύς είναι ρυθμός παραγωγής έργου, σημαντική ακόμα και σε συστήματα μπρίζας, γιατί η ισχύς μετατρέπεται σε θερμότητα. Η ισχύς είναι κάτι στιγμιαίο, ενώ η ενέργεια έχει την έννοια του χρόνου. Για παράδειγμα, για να μετρήσουμε την κατανάλωση ενέργειας, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα βρόχο while loop που εκτελεί συνεχώς το ίδιο κομμάτι κώδικα και μετράμε το ρεύμα που διέρχεται μέσα από αυτό το κύκλωμα. Η σχετική κατανάλωση αναλειτουργία είναι ότι η μεταφορά μνήμης είναι 33 μονάδες, η προσπέλαση εισόδου-εξόδου 10 μονάδες, η SRAM εγγραφή 9 μονάδες ανάγνωση 4,4, πολλαπληθυσμός 3,6 και πρόσθεση 1. Οπότε παρατηρούμε ότι η μεταφορά μνήμης είναι η μεγαλύτερη πηγή κατανάλωσης. Η συμπεριφορά της κρυφής μνήμης είναι σημαντική. Γιατί, όπως είδαμε, το μεγαλύτερο ποσό του ενεργειακού budget πληρώνεται στην πρόσβαση στην εξωτερική μνήμη. Άρα λοιπόν, μία βέλτιστη χρήση της κρυφής μνήμης ελαχιστοποιεί την πρόσβαση στην εξωτερική μνήμη με κέρδος στην κατανάλωση ενέργειας. Αν χρησιμοποιήσουμε μια πολύ μικρή κρυφή μνήμη, το πρόγραμμα θα τρέχει αργά γιατί θα υπάρχουν πάρα πολλές συγκρούσεις και θα καταναλώνεται πολύ ενέργεια λόγω του υψηλού κόστου προσβάσεως στην κύρια μνήμη, αφού θα υπάρχουν πάρα πολλές αστοχίες. Αν απ' την άλλη τοποθετηθεί μια πολύ μεγάλη κρυφή μνήμη, τότε η κατανάλωση της κρυφής μνήμης θα είναι πάρα πολύ μεγάλη και πάλι δεν συμφέρει. Θα πρέπει λοιπόν να βρεθεί το βέλτιστο ποσό της κρυφής μνήμης για τη συγκεκριμένη εφαρμογή. Στο διάγραμμα αυτό βλέπουμε τις περιπτώσεις σε συνάρτηση με το μέγεθος της κρυφής μνήμης, ότι θα πρέπει να το μελετήσουμε σαν ένα τρισδιάστατο πρόβλημα, προκειμένου να βρούμε κάθε φορά την βέλτιστη
κρυφή μνήμη για το πρόβλημά μας. Μια πρώτη στάξη βελτιστοποίηση είναι ότι υψηλή απόδοση χαμηλή ενέργεια. Δηλαδή δεν υπάρχουν πολλές εντολές που ανταλλάσσουν ταχύτητα για ενέργεια. Το καλύτερο λοιπόν θα είναι να έχουμε υψηλή απόδοση και χαμηλή ενέργεια, αλλά δεν μπορούμε να το πετύχουμε. Και είναι τα αποτελεσματική χρήση των καταχωρητών, εντοπισμός και εξάλληψη των συγκρούσεων κρυφής μνήμης ώστε να ελαχιστοποιηθούν οι προσβάσεις στην εξωτερική μνήμη. Κάποιο loop peeling, ξετύλιγμα βρόχου, μειώνει κάποια από την επιβάρηση έλεγχου του βρόχου. Μείωση σταματήματων διοχέτευσης, stall. Και ενσωμάτωση διαδικασιών μπορεί να βοηθήσει να μειώσει τη σύρρηση, αλλά αυξάνει το thrashing στην κρυφή μνήμη, δηλαδή μειώνει και η απόδοση. Προκειμένου να έχουμε αποδοτικούς βρόχους, θα πρέπει να ακολουθήσουμε κάποιους βασικούς κανόνες. Όπως δεν θα πρέπει να χρησιμοποιούνται κλίσεις συναρτήσεων, γιατί οι κλίσεις συνάρτησης είναι ένας κίνδυνος διασωλήνωσης. Σημαίνει εγγραφή στη μνήμη, στο stack, των δεδομένων της συνάρτησης. Ακόμα και να μην έχει καθόλου δεδομένα η συνάρτηση και μόνο που θα γραφεί η διεύθυνση επιστροφής της συνάρτησης στην εξωτερική μνήμη, το έχουμε πληρώσει ακριβά. Και μάλιστα, αν κάτι εκτελείται μέσα σε βρόχο, όπως εδώ πέρα πάρα πολλές φορές, τότε η επιβάρηση είναι πάρα πολύ μεγάλη. Θα πρέπει να κρατηθεί το σώμα του βρόχου μικρό για να επιτρέψετε την τοπική επανάληψη και να χρησιμοποιηθεί μη προσημασμένο ακέραιο για μετρητή βρόχου. Μικρότερο ίσο για έλεγχο του μετρητή βρόχου και να χρησιμοποιηθούν οι παράμετροι του μεταγλωτιστή όπως διοχέτευση συλλογισμού και βελτιστοποίηση. Για παράδειγμα, ένα επανάληψη βρόχου μονής εντολής φορτώνεται ο δείκτης στην πηγή, συνέχεια φορτώνεται ο δείκτης στο προορισμό και εκτελείται repetition για αυτόν τον αριθμό των εκτελέσεων η εντολή MVTD R2 με αύξηση και R3. Εκτός από την απόδοση και την κατανάλωση ενέργειας, έχουμε και το μέγεθος του προγράμματος. Υπάρχουν και εκεί τεχνικές που θα πρέπει να εφαρμόσουμε για να βελτιστοποιήσουμε το τελικό μέγεθος. Ο στόχος είναι η μείωση του κόστους υλικού της μνήμης και η μείωση κατανάλωση ισχύως των μονάδων μνήμης. Όσο πιο μεγάλο πρόγραμμα έχουμε, τόσο πιο μεγάλη μνήμη αποθήκευση χρειαζόμαστε. Και όσο πιο μεγάλη μνήμη αποθήκευση χρειαζόμαστε, τόσο μεγαλύτερη ενέργεια χρειαζόμαστε. Άρα πρέπει να μειώσουμε το μέγεθος του κώδικα. Οι δυνατότητες που μπορούμε να το επιτύχουμε αυτό είναι δύο, είτε σε δεδομένα είτε σε εντολές. Για δεδομένα θα πρέπει να επαναχρησιμοποιούμε σταθερές μεταβλητές, περιοχές προσωρινής αποθήκευσης και δεδομένων σε αρκετά διαφορετικά σημεία στο πρόγραμμα. Και παραγωγή δεδομένων από τη χρησιμοποίηση των εντολών. Για τη μείωση μεγέθους του κώδικα, να αποφεύγεται η ενσωμάτωση λειτουργιών, η επιλογή CPU με συμπαγής εντολές, για παράδειγμα το ARM Thumb Set, που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε 16-bit εντολές αντί για 32-bit, και χρήση ειδικευμένων εντολών. Το τελικό στάδιο για την ανάπτυξη ενός ενσωματωμένου συστήματος είναι η επικύρωση και η δοκιμή του προγράμματος, δηλαδή η επιβεβαίωση της ορθής λειτουργίας. Το πρώτο ερώτημα που μας απασχολεί, αφού τα συναμολογήσουμε όλα, τοποθετήσουμε για τον κώδικα, είναι λειτουργεί, κάνει κάτι χρήσιμο. Θα πρέπει λοιπόν να εξετάσουμε κατά πόσο καλύπτονται οι λειτουργικές προδιαγραφές που είχαμε θέσει στην αρχή. Υπάρχουν δύο στρατηγικές δοκιμής. Black box, white box. Στο black box, στο μαύρο κουτί, δεν εξετάζουμε τον πηγαίο κώδικα. Απλώς παρατηρούμε για αυτές τις εισόδους τι εξόδους έχει. Ενώ στο white box εξετάζουμε τον πηγαίο κώδικα σε σημεία και επιβεβαιώνουμε την λειτουργία του. Στο white box, δοκιμή διαφανούς κωδικού, εξετάζεται ο πηγαίος κώδικας για να καθοριστεί αν λειτουργεί, δηλαδή να δοκιμαστούν διάφορες διαδρομές ελέγχου
και να επιβεβαιώνονται ότι οι τιμές που περιμένουν για τα μήκος διαδρομής είναι σωστές. Στη διαδικασία της δοκιμής μπορούμε να έχουμε την ελεξιμότητα, παροχή των εισόδων στο πρόγραμμα, εκτέλεση και παρατήρηση των αποτελεσμάτων. Για παράδειγμα, έχουμε ένα κομμάτι κώδικα που έχει 2 πρόβες επανάληψης και 2 συνθήκες. Θα πρέπει να γεμίσουμε την προσωρινή περιοχή με νήτη μέσα στο κατάλληλο εύρος και θα πρέπει να παρατηρήσουμε την τιμή του free route προτού εκτελεστεί ο κώδικας περιορισμού. Και κάθε φορά να παρατηρούμε το free route κατά πόσο τροποποιείται ή όχι. Οι διαδρομές εκτέλεσης είναι σημαντικές στις δοκιμές όσο και η ανάλυση απόδοσης. Υπάρχει βέβαια ένας εκθετικός αριθμός διαδρομών. Υπάρχουν πάρα πολλές διαδρομές που θα πρέπει να εξετάσουμε και θα πρέπει να επικεντρώσουμε την προσοχή μας σε διαδρομές που κυριαρχούν ένα τον άλλο. Με ένα profiling μπορούμε να διαπιστώσουμε ποιες είναι οι σημαντικές διαδρομές και ποια είναι τα σημεία συμφόρησης, bottlenecks του προγράμματος. Προκειμένου να επιλέξουμε τις διαδρομές για δοκιμή, θα πρέπει να εκτελέσουμε κάθε εντολή τουλάχιστον μια φορά και να εκτελέσουμε κάθε διεύθυνση μιας διακλάδος τουλάχιστον μια φορά. Έτσι λοιπόν έχουμε εδώ 2 διαδρομές, τη μία που είναι με το κίτρινο και άλλη που είναι με το μαύρο. Αυτές οι συνθήκες είναι ισοδύναμες για δομημένες γλώσσες προγραμματισμού χωρίς go-to. Και παρατηρούμε λοιπόν ότι εξετάζουμε κάθε διαδρομή εκτέλεσης, κάνουμε λοιπόν ανάλυση και επιβεβαίωση ότι κάθε διαδρομή εκτέλεσης λειτουργεί σωστά και βέβαια προσπαθούμε να καλύψουμε όσο το δυνατόν περισσότερες περιπτώσεις. Βέβαια υπάρχουν μερικές φορές διαδρομές που δεν καλύπτονται σε περίπτωση που έχουμε ελέξει τις εντολές πριν και μετά, οπότε για παράδειγμα η διαδρομή εδώ που αναγράφει στο slide not covered δεν καλύπτεται γιατί εκεί που είναι η διαδρομή στόχος έχει ελεγχθεί και είναι τάξη. Άρα λοιπόν δεν χρειάζεται να την καλύψουμε. Μία άλλη τεχνική είναι η διαδρομή βάσης, δηλαδή ένα CDLG με μη προσανατολισμένο γράφημα, όπου όλες οι διαδρομές είναι γραμμικός συνδυασμός των διαδρομών βάσης και δημιουργούνται πίνακες με όλες αυτές τις διαδρομές προκειμένου να επιβεβαιώσουμε την ορθότητα κάθε διαδρομής. Η κυκλωματική πολυπλοκότητα είναι ένα άνω όριο στο μέγεθος του συνόλου της βάσης. Υπάρχει και εξαρτάται τόσο από τις ακμές, τους κόμπους, τον αριθμό στοιχείων κτλ. Θα πρέπει να γίνει και δοκιμή διακλάδωσης, όπου η δοκιμή των αληθών και ψευδών διακλαδώσεων μιας συνθήκης δοκιμεί κάθε απλή συνθήκη τουλάχιστον μία φορά. Για ένα παράδειγμα δοκιμής διακλάδωσης, θέλουμε να ελέγξουμε για παράδειγμα if α ή β μεγαλύτερο ίσως σε 50 ok, τοποθετούμε στο α ή στο false και το β μεγαλύτερο ίσως σε βάζουμε true και παρατηρούμε το αποτέλεσμα, κατά πόσο έχει εκτελεστεί, δηλαδή αν είναι true ή αν είναι false. Θα πρέπει λοιπόν να δίνουμε τιμές σε αυτές τις μεταβλητές, sold, και να επιβεβαιώνουμε την ορθότητα εκτέλεσης. Μερικές φορές, ένα συνηθισμένο λάθος είναι αντί να βάλουμε 2 ίσον, να βάλουμε μονό ίσον, το οποίο σημαίνει ανάθεση τιμής. Άρα εδώ που λέει if he is on good pointer, βασικά τοποθετεί την θέση του good pointer στο x, το οποίο είναι μια αληθής λειτουργία. Είναι όμως λάθος κώδικας, γιατί επιστρέφει μια νέα τιμή left hand signed στη C. Το χ παίρνει μια νέα τιμή και προκειμένου να επιβεβαιώσουμε και να βρούμε αυτό το σφάλμα, θα μπορούσαμε να εκτελέσουμε την εξής δοκιμή. Αν το χ δεν είναι good pointer, τότε και το χ field του 1 έχει τιμή 3. Θα πρέπει λοιπόν να υπολογίσουμε όλες αυτές τις διαδρομές, να βρούμε τα patterns επιβεβαίωσης της ορθότητας αυτών των διαδρομών για να μπορέσουμε να επιβεβαιώσουμε την ορθή λειτουργία. Μία άλλη δοκιμή που μπορεί να γίνει είναι η δοκιμή περιοχής, μία εμπειρική δοκιμή που επικεντρώνεται στις γραμμικές ανισότητες όπου ελέγχονται διαστήματα τιμών. Ή ζευγάρια ορισμού χρήσης, όπου καθορίζεται όταν γίνεται μια ανάθεση στη μεταβλητή και κάθε φορά χρησιμοποιείται όταν εμφανίζεται στην δεξιά πλευρά μιας ανάθεσης. Η δοκιμή κάθε ζευγαριού απαιτεί δοκιμή της σωστής διαδρομής.
Οι βρόχοι απαιτούν ειδικευμένες δοκιμές για να δοκιμαστούν αποδοτικά. Μια εμπειρική στρατηγική είναι να παρακαθεί τελείως ο βρόχος ή να γίνει μια επανάληψη ή οι πρώτες 2-3 επαναλήψεις. Ή ένας αριθμός επαναλήψεων, σημαντικά κάποιο το μέγιστο αριθμό. Και βέβαια να ελεγχθούν οι επαναλήψεις νι πλην 1, νι και νι συν 1, να δούμε τι θα γίνει. Αυτές είναι συμβουλές για να επιβεβαιωθεί ότι ο βρόχος λειτουργεί σωστά. Εκτός από το white box, όπως είδαμε, υπάρχει και το black box, ένα σύστημα, μια τεχνική όπου δεν ξέρουμε τον πηγαίο κώδικα, ξέρουμε μόνο εισόδους και εξόδους και θα πρέπει να επιβεβαιώσουμε ότι λειτουργεί σωστά. Βέβαια, αυτό μπορεί να απαιτεί πολλές δοκιμές λογισμού με διαφορετικούς τρόπους και είναι πιο δύσκολο γενικά το black box από το white box. Μπορεί να γίνει με τυχαίες δοκιμές, η κατανομή του βάρους να βασίζεται στις προδιαγραφές του λογισμικού ή δοκιμές παλινδρόμησης, δοκιμές προηγούμενων εκδόσεων, σφαλμάτων κτλ. Και είναι δοκιμές προηγούμενων εκδόσεων διαφανούς κουτιού. Οι εξαντλητικές δοκιμές είναι κάτι μη πρακτικό, ιδιαίτερα σε μεγάλα συστήματα που έχουν πάρα πολλές εισόδους και ασφαλώς πάρα πολλούς συνδυασμούς. Μια σημαντική μέτρηση είναι η δοκιμή της απόδοσης, η διαφυγή των σφαλμάτων στο πεδίο. Θα πρέπει λοιπόν να υπάρχουν χαμηλά ποσοστά αναφορά σφάλματος όταν χρησιμοποιείται έξω. Το πεδίο εννοούμε στη χρήση, στο μέρος που χρησιμοποιείται. Και η έχηση σφαλμάτων μετράει την ποιότητα της δοκιμής, προσθήκη γνωστών σφαλμάτων και παρατηρούμε προσθήκη γνωστών σφαλμάτων κατά τη διάρκεια της κατασκευής, το fault injection, και παρατηρούμε κατά πόσο οι δοκιμές που έχουμε μπορούν και συλλαμβάνουν αυτά τα προβλήματα και καθορίζεται το ποσοστό των σφαλμάτων έχησης που πιάστηκαν. Και θα κλείσουμε με ένα παράδειγμα, όπου δίνουμε το παράδειγμα σχεδίασης για ένα λογισμικό MOTEV, όπου χρησιμοποιεί τη διαμόρφωση μετατόπισης συχνότητας, FSK. Υπάρχουν διαφορετικές συχνότητες για 0 και 1, ας πούμε το 0 έχει άλλη συχνότητα από ότι το 1. Η κυματομορφή παράγεται βασιζόμενος στα τρέχοντα ψηφία, έρχονται λοιπόν μια σειρά από bit που στη συνέχεια μετατρέπονται σε μια αναπαράσταση αναλογική με διαφορετικές συχνότητες και προκειμένου να γίνει αποδικοποίηση, ενώ πριν ήταν κωδικοποίηση, θα πρέπει να έρθει αυτό το αναλογικό σήμα A στο μετατροπέα A to D και δημιουργούνται τιμές όπου με δύο φίλτρα για το 0, αν έχουν 0 να περνάει μόνο το 0 και τα άλλα να κόβονται, οπότε εμφανίζεται 0, και φίλτρο 1, όπου ανοιχνεύει όταν έχουμε 1 και εξάγει 1. Η αποστολή δεδομένων είναι σε byte των 8 bit, υπάρχει αυθαίρετη απόσταση, οπότε απαιτείται και μία ακολουθία συντονισμού, προκειμένου να συγχρονιστεί. Άρα λοιπόν υπάρχει το start bit όπου συγχρονίζει την επικοινωνία και συνέχεια ακολουθούν τα bit της μετάδοσης. Η απαιτήση λοιπόν είναι ότι θα είναι είσοδος αναλογικού ήχου, κομπή reset, θα έχει αναλογικό ήχο και οθόνη LED bit, θα είναι πομπός, θα στέλνει δεδομένα των 8 bit, απόδοση 1200 watt, ο κόστος κατασκευής θα είναι μικρό, κυριαρχείται κυρίως από το μικροεπεξεργαστή και την είσοδο-έξοδο. Η τροφοδοσία από ASIC θα είναι αρκετά μικρό και ελαφρύ. Έχουμε λοιπόν τις εξής δομές σε UML γλώσσα. Έχουμε το δέκτη, όπου είναι sample in, bit out, είσοδο και έξοδο. Και το line in, που συνδέεται με το δέκτη. Όπως και ο πομπός, που συνδέεται με το line out. Στην αρχιτεκτονική συστήματος θα έχουμε χειριστές διακοπών για δείγματα είσοδο και έξοδο, πομπό και δέκτη. Και η παραγωγή κυματομορφής μπορεί να γίνει μέσω αναζήτηση πίνακα. Για παράδειγμα, μπορούμε να έχουμε τιμές ημιτόνου κατευθείαν να τις θέσουμε ως τιμές πραγματικών αριθμών μονής ακρίβειας. Ενώ τα φίλτρα, κυρία πλούτα, χρησιμοποιούν κυκλικές περιοχές προσωρινής αποθήκευση όπως έχουμε δει σε προηγούμενες διαφάνειες. Θα πρέπει να υπάρχει ένα χρονόμετρο για να μετράει το μήκος του bit και μία μηχανή κατάστασης
για να αναγνωρίζει τα bit έναρξης και τα bit δεδομένα. Η πλατφόρμα του υλικού αποτελείται σε όλους τους επεξεργαστή, του μετατροπέα A to D, του μετατροπέα D to A και το χρονόμετρο. Ασφαλώς βέβαια εννοείται ότι έχει και μνήμη το σύστημα, μια μνήμη τόσο για το πρόγραμμα του επεξεργαστή, όσο και για την κυκλική περιοχή αποθήκευσης. Η δοκιμή είναι εύκολη και μπορεί να γίνει στην πλατφόρμα του υπολογιστή υπηρεσίας, όπου πώς μπορεί να υιοθετηθεί στις εξόδους των ορυχείων, λειτουργεί σε παλέτη δέκτη αναγνώριση bit έναρξης και αναγνώριση bit δεδομένων. Στο τέλος θα πρέπει βέβαια να γίνει integration του κυκλώματος, να ολοκληρωθεί το σύστημα να συναμολογηθεί και να γίνει χρήση κατάσταση βρόχου επιστροφής για τη δοκιμή στοιχείων έναντι ενός άλλου, να γίνει βρόχος επιστροφής λογισμικό ή συνδέοντας κατευθείαν το D2A και το AD, back to back. Σε αυτό το σημείο ολοκληρώθηκε η σημερινή διάλεξη.